Οι επιστήμονες κρούν τον κώδωνα του κινδύνου για το κοκτέιλ των ιώσεων του αναπνευστικού και κυρίως της γρίπης, αλλά και του κορονοϊού. Η διάθεση αντιγρυπικών εμβολίων ξεκίνησε, όμως σε πρώτη φάση και μέχρι την 1η Νοεμβρίου θα γίνεται μέσω συνταγογράφησης. Αμέσως μετά, πολίτες κάτω των 65 θα μπορούν με το ΑΜΚΑ να κάνουν στο φαρμακείο το εμβόλιο τους. Οι πολίτες πρέπει να έχουν στο μυαλό τους ότι η βασική άμυνα που έχουμε απέναντι στις ιώσεις είναι ο εμβολιασμός. Φέτος έχουμε και το κλασικό εμβόλιο της γρίπης, αλλά και ένα ενισχυμένο εμβόλιο που έχει πάρει ένδειξη για όσους είναι πολύ μεγάλη ηλικία, πάνω από 75 ή πάνω από 65 με υποκείμενα νοσήματα. Δεν ξεχνάμε τη γρίπη, γιατί μιλάμε για το COVID-19, αλλά δεν ξεχνάμε και τη γρίπη. Και σίγουρα σε ομάδες ψηλού κινδύνου όπως αυτές έχουν οριστεί ηλικιωμένοι, άνθρωποι με ασοκαταστολή, άνθρωποι που είναι κλειστοί πληθυσμοί, έγκυες, μην ξεχνάμε τις έγκυες, ιατρικό παραϊατρικό προσωπικό, άνθρωποι με χρόνια νοσήματα, σίγουρα θα πρέπει να εμβολιαστούν και με τη γρίπη, είτε σε συγχορήγηση με το εμβόλιο του COVID-19, είτε αν έχουν τη δυνατότητα με 10-15 μέρες διαφορά το ένα μετά. Η ιδιαιτερότητα είναι πως υπάρχει και ένα καινούριο αντιγρυπικό εμβόλιο, το οποίο είναι ιδιαίτερα ενισχυμένο και απευθύνεται σε μεγαλύτερες ηλικίες, άνω των 65 ετών. Να σας πω ότι και εγώ και ο γιος μου που είναι 12 ετών εμβολιαζόμαστε πάρα πολλά χρόνια, εγώ από 23 ετών, ο γιος μου από 6 μηνών, άρα το να κάνουμε το ετήσιο εμβόλιο της γρίπης είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Στραμμένη την προσοχή τους έχουν οι επιστήμονες στη νέα υποπαραλλαγή πυρόλα, οι πολλές μεταλλάξεις της οποίας την καθιστούν προς το παρόν απρόβλεπτη. Σίγουρα μας απασχολεί, σίγουρα δεν μας απασχολεί όσο δεν μας απασχολούσε 3 χρόνια πριν. Έτσι, έχουμε πια και τη δύναμη του εμβολίου αλλά και θεραπευτικά μέσα. Σίγουρα έχουμε μια αυξημένη μεταδοτικότητα και αυξημένο αριθμό κρουσμάτων την περίοδο αυτή, η οποία συνοδεύεται με τις νέες μεταλλαγές. Από εκεί πέρα όμως πρέπει να τηρούμε τα μέτρα της κοινής υγιεινής τα οποία έχουμε συζητήσει. Σίγουρα οι ομάδες ψηλού κινδύνου θα πρέπει να είναι πιο προσεκτικές, όπως έχουμε πει όσον αφορά τους συνωστισμούς. Και από εκεί και πέρα σίγουρα θα πρέπει όλοι να εμβολιαστούμε, καθώς έχει περάσει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Ειδικά αυτοί οι οποίοι έχουν νοσήσει ή εμβολιαστεί τουλάχιστον 6 μήνες πριν, με το, μάλλον το επικαιροποιημένο εμβόλιο, το οποίο έρχεται και στη χώρα μας τέλη Οκτωβρίου. Οι λοιμοξιολόγοι περιμένουν τα κρούσματα κορονοϊού να αυξηθούν μέσα στους επόμενους μήνες και καθώς θα μπαίνουμε περισσότερο σε κλειστούς χώρους. Όμως δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας, καθώς σε καμία περίπτωση δεν μιλάμε για τον ίδιο βαθμό απειλής σε σχέση με αυτό που αντιμετωπίσαμε πριν από 2 χρόνια.